Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους παρατηρήσατε εδώ απόψε στην εκδήλωση για τον πρώην βουλευτή και υποψήφιο βουλευτή τον κύριο Νίκο Νικολόπουλο, που για 18 συναπτά έτη εκπροσώπησε τον νομό Αχαΐας και θεωρώ ότι βοήθησε σημαντικά την Ανατολική Αιγιάλια. Τι να πω για τον Νίκο, 18 χρόνια βουλευτής είναι, 18 χρόνια έδωσε λέω ψυχή και σώματι και κατέληξα ότι το κενό του είναι δυστυχώς δυσαναπλήρωτο αυτή τη στιγμή στη Βουλή. Και θα ήθελα όλοι μαζί στις επόμενες εκλογές να βάλουμε τα αστήρια μας για να ξαναπεί ο Νίκος ο Νικολόπουλος στη Βουλή. Γιατί και θέλουμε να είναι πάντα δίπλα μας όπως ήταν και πιστεύω ότι αν εκλεγεί που θα εκλεγεί είμαι βέβαιος θα είναι δίπλα μας. Ευελπιστώ λοιπόν ο Νέστορ της πολιτικής του νομού Αχαΐας να είναι πάλι μαζί μας και πρώτος. Εμείς δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε παρά να βοηθήσουμε και για τον Νίκο και για το κόμμα μας. Ευχαριστώ πολύ. Σήμερα παρακάλεσα να συναντηθούμε και ευχαριστώ όλους που είσαστε εδώ για να κουβεντιάσουμε για το τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Μέσα σε αυτό το τι κάνουμε από εδώ και πέρα βεβαίως έχει χώρο και το τι δεν πήγε καλά. Και ήρθαν αυτά τα αποτελέσματα. Πιστεύω ότι δεν αρέσει σε κανέναν να πει αυτό που πολλές φορές μου έρχεται και εμένα στο στόμα. Εγώ τα έλεγα, αλλά δεν μ' ακούγανε. Δεν είναι τέτοια ώρα για να σας πω ότι εγώ τα έλεγα και δεν μ' ακούγατε κι εσείς. Και πολύ νωρίς μάλιστα. Να προχωρήσουμε σε μια καινούργια συμφωνία. Σε μια καινούργια ειλικρινή συμμαχία που όποιοι από εσάς βεβαίως με ελευθερία θέλετε να συμφωνήσουμε σε ένα κώδικα αμιγώς πολιτικό, θα συνεχίσουμε σε μια στιγμή που είναι πάρα πολύ δύσκολη. Σε μια περίοδο που δεν έχει τα καλούδια της εξουσίας. Και θα συνεχίσουμε συνειδητά. Αυτό το 100% λοιπόν το εξασφαλίζει ο Καραμανλής. Και είναι μόλις 50 και κάτι. Μπορούμε λοιπόν μαζί του να υπολογίσουμε ότι αν βελτιώσουμε τις αποδόσεις μας, ότι μπορούμε να έχουμε μακρινό ταξίδι. Σας ευχαριστώ. Το Πασόκ κέρδισε μια μαθηματική νίκη. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Αλλά χωρίς καμία προσμονή. Χωρίς καμία προσδοκία. Δεν είναι η πρώτη συνάντηση που κάνω σήμερα. Τώρα έρχομαι από την Νικολάου Πλαστήρα. Εχθές ήμουν αλλού. Προχτές, παραπροχτές, την επόμενη μέρα. Αύριο το ίδιο. Μιλάω κάθε μέρα με κόσμο, γι' αυτό και σας είπα τι να την κάνω εγώ τη δημοσκόπηση. Δεν βρήκα ανθρώπους του Πασόκ, καλά και της Νέας Δημοκρατίας, να μου λένε επιτέλους έρχεται το Πασόκ να μας λύσει τα προβλήματα. Εάν δεν το βρήκατε κι εσείς, κρατήστε το σαν ένα πολιτικό ντοκουμέντο. Ότι ναι, τα νούμερα είναι αυτά, αλλά από αυτά τα νούμερα δεν προκύπτει η ελπίδα. Και έχουμε μια Νέα Δημοκρατία που έχασε και ακόμα ο κόσμος περιμένει από τον Καραμανλή. Μετά την Κυριακή. Και μετά όσα ακολούθησαν και μετά την Κυριακή. Περιμένει ακόμα σήμερα. Αν είναι έτσι, ο σταυρός που κουβαλάει είναι πολύ μεγάλος. Εάν είναι αλήθεια ότι ο κόσμος περιμένει από τον Καραμανλή ακόμα, τότε πρέπει να τον βοηθήσουμε. Τότε πρέπει να κάνουμε εκείνο που μπορεί ο καθένας μας. Από το ρόλο που έχει ο καθένας μας. Πρώτα εγώ, μετά όποιος άλλος, αλλά μην τον αφήσουμε μόνο.